Υπάρχει τέλεια super hero σειρά που παίζει αυτή τη στιγμή εκτός από Marvel, DC και The Boys? Ποια είναι η σειρά δράσης που είναι μία μίξη Commando και Sherlock Holmes? Παίζει post-apocalyptic σειρά βασισμένη σε παιχνίδι PlayStation που δεν είναι το Last of Us? Με τόσες streaming υπηρεσίες, κανάλια και γενικά τόσο όγκο περιεχομένου παντού, είναι λογικό κάποιος να χάσει την μπάλα με όλες τις τηλεοπτικές σειρές που βγαίνουν. Και όταν όλοι μιλάνε μόνο για συγκεκριμένες σειρές που κάνανε αίσθηση, πολλές φορές άλλες τρομερά αξιόλογες σειρές πάνε άκλαυτες. Σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για τέτοιες σειρές που δεν βλέπουμε να συζητιούνται πολύ στο ίντερνετ και πιστεύουμε πως θα έπρεπε να ήταν πιο γνωστές. Φυσικά δεν θα μιλήσουμε για σειρές όπως ας πούμε The Bear ή White Lotus, γιατί παρόλο που είναι και αυτές σειράρες, έχουν γίνει ήδη πολύ γνωστές. Επίσης θα μιλήσουμε μόνο για σειρές που τρέχουν αυτή τη στιγμή και δεν έχουν ακυρωθεί ή τελειώσει. Στο μέλλον θα κάνουμε και άλλα τέτοια επεισόδια με ανανεωμένες λίστες. Σε περίπτωση που αυτή είναι η πρώτη σας φορά στο κανάλι μας, καλώς ήρθατε. Αυτό είναι το Geek Detective. Εγώ είμαι ο Τάσος, πίσω από την κάμερα ο Βαγγέλης και κάπου εδώ γύρω Βολοδέρνη και ο Πάκης. Κάθε Τετάρτη εντοπίζουμε για σας τα καλύτερα που έχει να προσφέρει η geek κουλτούρα από games, comics, ταινίες, σειρές και άλλα τέτοια ωραία πραγματάκια. Πάμε να ερευνήσουμε μαζί τα κρυφά αυτά διαμαντάκια. Θα ξεκινήσουμε με μια νέα σειρά που μπήκε κατευθείαν στις αγαπημένες μας, το Extraordinary στο Disney+. Η αλήθεια είναι ότι όταν αρχικά είδαμε βρετανική κομμωδία με υπερδυνάμεις, αμφιβάλαμε ότι θα βλέπαμε κάτι καλό. Έτσι κι αλλιώς έχουμε το The Boys και αν θέλουμε και κάτι σε πιο βρετανικό, το Misfits είναι αξεπέραστο στο είδος. Ωστόσο, το Extraordinary ξεπέρασε κάθε μας προσδοκία και κατάφερε να είναι μια πολύ αστεία σειρά σε ένα είδος που φαίνεται να έχει κουράσει λίγο. Ο κόσμος του Extraordinary είναι ίδιος με το δικό μας, με τη διαφορά ότι όλοι έχουν υπερδυνάμεις. Υπερδυνάμεις που μπορεί να είναι οτιδήποτε, από το να πετάς ή να είσαι super δυνατός, μέχρι απλά πράγματα του στυλ μπορώ να αλλάζω χρώμα μαλλιών όποτε θέλω. Φανταστείτε για παράδειγμα να πας σε συνέντευξη για δουλειά και η υπεύθυνη του HR να έχει δύναμη να μην μπορείς να της πεις ψέματα. What would you say your greatest weaknesses? Crippling insecurity, selfish, kinda lazy. I lack ambition, argumentative, jealous. I only wash my hands if there's someone else in the bathroom. Όλοι έχουν από μια υπερδύναμη. Όλοι εκτός από την πρωταγωνίστρια της σειράς, η οποία προσπαθεί να τα βγάλει πέρα χωρίς δυνάμεις. Η Emma Moran εδώ έχει δημιουργήσει μια πολύ ωραία σειρά που είναι απλά φαν. Ενώ στο cast θα δείτε και την αγαπημένη σας Siobhan McSweeney, αλλιώς γνωστή και ως Sister Michael από το Derry Girls. Όλο το cast είναι αξιόλογο, αλλά θα πούμε ότι ξεχωρίσαμε λίγο τον Luke Rollason. Δεν παίζει πιο τέλειο casting για κάποιον που μεταμορφώνεται σε γάτο. Δηλαδή τον βλέπεις και λες, αυτός ο τύπος μοιάζει με ψωρόγατο. Προτείνουμε ανεπιφύλακτα. Θα γελάσετε πάρα πολύ και θα περάσετε τέλεια. Δεν είναι τυχαίο που έχει 100% στο Rotten Tomatoes. Δηλαδή, όσοι το δοκίμασαν, το προτείνουν. Και πάμε σε μια σειρά που πολλοί περίμεναν να είναι πατάτα και για να είμαστε ειλικρινείς, το ίδιο και εμείς. Ωστόσο, είναι πολύ καλή. Πραγματικά αξίζει να της δώσετε μια ευκαιρία. Εμπιστευτείτε μας. Το Twisted Metal είναι η νέα σειρά από την PlayStation Productions της Sony που έχει βγάλει ως τώρα Uncharted, Last of Us και Gran Turismo. Και στο μέλλον θα βγάλει και άλλες μεταφορές παιχνιδιών όπως ας πούμε God of War. Είναι βασισμένο στην πολύ επιτυχημένη σειρά παιχνιδιών Twisted Metal, παιχνίδια μάχης με οχήματα, όπου προσπαθείς να καταστρέψεις τα οχήματα των αντιπάλων με διάφορα όπλα. Μας έκανε εντύπωση που βγήκε μεταφορά του συγκεκριμένου παιχνιδιού, μιας και έχουν να βγάλουν παιχνίδι από το Twisted Metal του 2012 για το PlayStation 3. Ωστόσο, η σειρά είναι απλά φαν. Το σενάριο υπογράφουν οι σεναριογράφοι των Deadpool και των Zombieland και αυτό φαίνεται. Πολύ ωραίοι χαρακτήρες, δράση και άπειρο μαύρο χιούμορ που παραπέμπει στα παιχνίδια. Σε ένα post-apocalyptic σκηνικό, ο John Doe είναι ένας γαλατάς με αμνησία. Γαλατάδες λένε στη σειρά αυτούς που μεταφέρουν προμήθειες από τον ένα καταβλισμό στον άλλον. Του δίνεται η αποστολή να διασχίσει την Αμερική για να παραδώσει ένα μυστηριώδες πακέτο και στην πορεία θα αντιμετωπίσει κάθε λογής τρελό, από επιδρομής μέχρι επιζώντες που την έχουν δει μπάτσι της αποκάλυψης, μέχρι τον αγαπημένο φωνικό κλόουν των παιχνιδιών Sweet Tooth. Η σειρά έχει πολλές αναφορές στα παιχνίδια που οι fans θα λατρέψουν. Για παράδειγμα, το πρώτο επεισόδιο έχει τον τίτλο
Will You Drive, που είναι το email που έστελνε ο διοργανωτής του Twisted Metal σε κάθε διαγωνιζόμενο στο πρώτο παιχνίδι. Ο Άντονι Μάκη, πρωταγωνιστή ως John Doe, παίζει από τους πιο συμπαθητικούς πρωταγωνιστές που έχουμε δει ποτέ σε σειρά. Συμπρωταγωνίστρια, η αγαπημένη μας Stephanie Beatrice από Brooklyn Nine-Nine και Encanto, παίζει την Quiet, η οποία συνήθως δεν μιλάει παρά μόνο όταν θέλει πάρα πολύ να βρίσει. Κακός Agent Stone, ο θεός Thomas Hayden Church, και θα έχετε και άλλες εκπλήξεις όπως την Eve Campbell ως Raven και τον Jason Mantzoukas ως Preacher. Στον τέλειο ρόλο του Sweet Tooth έχουμε δύο άτομα. Ο γνωστός παλαιστής Samoa Joe κάνει το σώμα του κλόουν, ενώ ο Will Arnett με τη χαρακτηριστική χρειά του κάνει τη φωνή. Τέλος, πρέπει να πούμε ότι η σειρά έχει μουσικάρες σε κάθε επεισόδιο. Από Cypress Hill και Wu-Tang μέχρι Thong Song και Barbie Girl. Το soundtrack είναι επηρεασμένο από new metal και στο Spotify μπορείτε να βρείτε και επίσημη playlist από το Peacock που έχει τραγούδια που επηρέασαν τη σειρά. Πάμε λοιπόν να προτείνουμε και ένα procedural. Τα procedurals είναι τα διαδικαστικά, όπως λέει και ο τίτλος. Αυτά που έχουν να κάνουν συνήθως με αστυνομικούς που σε κάθε επεισόδιο πρέπει να λύσουν ένα φόνο. Μη σνομπάρετε και κάνετε ότι δεν σας αρέσουν. Αν δεν σας άρεσαν, δεν θα είχαν βγει πάνω από 800 επεισόδια CSI και πάνω από 1300 επεισόδια Law and Order. Ούτε το One Piece τόσα επεισόδια. Ομολογουμένως, αυτές οι σειρές βγαίνουν με το τσουβάλι, γι' αυτό και πολλές φορές είναι αμφιβόλου ποιότητος. Σειρές του κιλού, όπως λέμε. Κάθε τόσο όμως κάποιο procedural ξεχωρίζει, όπως για παράδειγμα το Castle ή το Bones. Για μας, αυτό που ξεχώρισε στην προηγούμενη σεζόν είναι το Will Trent. Βασισμένο στη σειρά βιβλίων Atlanta της συγγραφέα Karen Slaughter, η οποία έχει επίσης γράψει το βιβλίο Pieces of Hair που έγινε μίνι σειρά πέρσι στο Netflix. Ο πρωταγωνιστής Will Trent μεγάλωσε ορφανός σε σπίτια με ανάδοχους γονείς και δεχόταν πολύ bullying από άλλα παιδιά. Επίσης, υποφέρει από βαριά δυσλεξία σε σημείο που σχεδόν δεν μπορεί να διαβάσει. Ωστόσο, ο Trent είναι τρομερά παρατηρητικός και το ταλέντο του στο να λύνει υποθέσεις τον οδήγησε να γίνει ειδικός πράκτορας στο γραφείο ερευνών της Georgia. Η κεντρική του προσωπικότητα και το γεγονός ότι θέλει πάντα να είναι ντυμένος στην πένα δεν τον κάνει πολύ δημοφιλή με τους άλλους αστυνομικούς. Ειδικά αφού στην αρχή της σειράς έχει μόλις λύσει μια υπόθεση διαφθοράς μέσα στο αστυνομικό τμήμα της Ατλάντα. Ο πρωταγωνιστής είναι πολύ συμπαθής, κάτι ανάμεσα σε Detective Monk και Sheldon. Στο μεταξύ έχει και άλλα προβλήματα. Μια προβληματική περίπλοκη σχέση με την Detective Angie Polaski που μεγάλωσαν μαζί και μια συνεργάτητα, την Detective Faith Mitchell, που δεν το συμπαθεί και τόσο αφού ένας από τους διεφθαρμένους μπάτσους που αποκάλυψε ο Trent ήταν η μητέρα της. Καλύτερος χαρακτήρας με διαφορά βέβαια είναι η Betty, ένα γλυκύτατο τσιουάουα που βρίσκει ο Trent παρατημένο και αναγκάζεται να το υιοθετήσει. Εδώ έχουμε μια ωραία αντιστροφή ενός γνωστού κλισέ που θέλει πάντα τους detectives να έχουν τεράστιους σκύλους που τους βοηθάνε στις υποθέσεις τους. Τον πρωταγωνιστή Ramon Rodriguez τον έχουμε δει στο Iron Fist και στο Defenders αλλά και στο The Wire. Επίσης, πολλοί θα γνωρίσετε από το Wire το αφεντικό του Trent που υποδίεται η Sonia Son. Αν είναι να παρακολουθήσετε ένα procedural, το Will Trent είναι η δική μας πρόταση. Υπάρχουν κάποιες φορές που είστε σπίτι με παρέα και αναρωτιέστε τι να δείτε. Δεν έχετε αρκετό χρόνο για να δείτε μια ολόκληρη ταινία, αλλά φυσικά δεν μπορείτε και να ξεκινήσετε νέα σειρά με φίλους, γιατί άντε να ξαναβρεθείτε να την τελειώσετε. Εμείς σας έχουμε τη λύση. Documentary Now. Το κρυφό αυτό υπερδιαμαντάκι είναι δημιούργημα των αγαπημένων κωμικών Bill Hader, Fred Armisen και Seth Meyers που ξεκίνησαν όλοι από Saturday Night Live. Με οικοδεσπότη τη Helen Mirren, αυτή η ανθολογία από mockumentaries παροδεί σε κάθε επεισόδιο και ένα πολύ γνωστό ντοκιμαντέρ. Θα μου πείτε, ok, μπορεί να μην είστε τόσο κουλτουριάριδες και να μην έχετε δει τα άπειρα ντοκιμαντέρ. Θα σας πω ένα μυστικό. Ούτε εμείς φυσικά. Για την ακρίβεια, τα ντοκιμαντέρ που έχουμε δει είναι μετρημένα στα δάχτυλα του ενός χεριού. Ένας τέλειος τρόπος να δεις το Documentary Now, αυτό που κάνουμε εμείς δηλαδή, είναι ότι πάμε στο Wikipedia πιο πριν και βλέπουμε ποιο είναι το ντοκιμαντέρ που παροδούν στο επόμενο επεισόδιο, βάζουμε ένα τρέιλερ του κανονικού ντοκιμαντέρ για να μπούμε λίγο στο κλίμα και μετά βάζουμε να δούμε το επεισόδιο. Τώρα βέβαια, αν είστε και φαν στο ντοκιμαντέρ από πάνω, θα το λατρέψετε. Κάθε επεισόδιο σατυρίζει με τρομερή ακρίβεια το ύφος και το στυλ του κάθε ντοκιμαντέρ ξεχωριστά, από τον τρόπο κινηματογράφησης
μέχρι το πώς προσεγγίζουν το κάθε θέμα. Θα δείτε από παροδίες των edgy ντοκιμαντέρ του Vice μέχρι για μια μπάντα σαν του Eagles ή ντοκιμαντέρ για ένα φεστιβάλ στην Ισλανδία αφιερωμένο στον Al Capone. Είναι ειλικρινά από τις πιο αστείες σειρές που παίζουν αυτή τη στιγμή. Έχει βγάλει ήδη 4 μικρές σεζόν των 6-7 επεισοδίων και συνεχίζει ακάθεκτο. Επειδή είναι μικρό project, δυστυχώς δεν βγάζει σεζόν κάθε χρόνο. Επίσης, έχει άπειρους γνωστούς guests σε κάθε επεισόδιο. Θα σας πούμε λίγα από τα ονόματα που παίζουν για να καταλάβετε. Jack Black, Owen Wilson, Michael Keaton, Kate Blanchett, Michael C. Hall, Alexander Skarsgård. Ειλικρινά θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε, αλλά θα αφήσουμε και κάποιους να τους δείτε μόνοι σας. Μια δοκιμή θα σας πείσει. Και για το τέλος αφήσαμε την αγαπημένη μας νέα σειρά, το Reacher. Το Reacher είναι βασισμένο στα βιβλία του Lee Child, τα οποία είχε μεταφέρει και στη μεγάλη οθόνη ο Tom Cruise με τις 2 ταινίες Jack Reacher. Η πρώτη ταινία του Tom Cruise ήταν καλή, η δεύτερη όχι και τόσο. Το μεγάλο πρόβλημα που είχαν οι fans βέβαια με τις ταινίες είναι ότι το κύριο χαρακτηριστικό του Reacher στα βιβλία είναι ότι είναι τεράστιος, ψηλός και ογκώδης σαν βουνό, κάτι που δεν μπορείς να πεις για τον Tom Cruise. Ωστόσο, έκανε καλή δουλειά. Οι fans σίγουρα δεν θα έχουν θέμα με τη σειρά βέβαια, η οποία είναι πιστή στα βιβλία σε κάθε επίπεδο και στην οποία πρωταγωνιστεί ο Alan Ritchson, ο πλέον κατάλληλος για το ρόλο, αφού έχει και τη σωματική διάπλαση και την υποκριτική ικανότητα να παίξει το χαρακτήρα. Ο Reacher είναι ένας χαρακτήρας εντελώς αντίθετος με τους πρωταγωνιστές των άλλων αστυνομικών σειρών. Εκεί που σε όλες τις άλλες σειρές έχει τον αντιήρωα detective που έχει τα ψυχολογικά του, τους εθισμούς του και κανένα 2 διαζύγια στην πλάτη, ο Reacher σαν χαρακτήρας είναι περισσότερο βασισμένος στο μεσαιωνικό πρότυπο του Knight Errant, του περιπλανόμενου υπότη που τριγυρνάει από πόλη σε πόλη και βοηθάει ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Ο Reacher ήταν παλιότερα στη στρατιωτική αστυνομία και από τότε που τελείωσε τη θητεία του αποφάσισε να διασχίσει την Αμερική ως τυχοδιώκτης. Δεν έχει σπίτι ή περιουσία, έχει μόνο την μπλούζα και το παντελόνι που φοράει και όταν λερώνονται αγοράζει άλλα και πετάει τα λερωμένα. Είναι πάντα χαρούμενος, δεν έχει υποχρεώσεις ή δεσμεύσεις, ούτε κάποια κακή συνήθεια, ενώ οι μόνες του απολαύσεις είναι η μουσική, το casual sex και το φαΐ. Στην πρώτη σεζόν της σειράς, που βασίζεται στο βιβλίο Killing Floor, βρίσκεται τυχαία σε μια πόλη τη λάθος στιγμή όταν συμβαίνει ένας φόνος και οι τοπικές αρχές τον συλλαμβάνουν μιας και είναι ο μόνος ξένος στην πόλη, οπότε είναι και ύποπτος. Ο Reacher συνδυάζει ξυπνάδα και ευστροφία επίπεδου Sherlock Holmes με τις μαχητικές ικανότητες του Schwarzenegger στο κομάντο. Έχει άπειρες τέλειες σκηνές δράσης. Για παράδειγμα, είναι μια συγκεκριμένη μάχη όπου του την πέφτουν 4 πιτσιρικάδες και τους λέει: «Θα σπάσω τα χέρια των 3 σας, αλλά θα αφήσω τον 4ο για να σας πάει στο νοσοκομείο». Στη συγκεκριμένη μάχη υπάρχει σκηνή που αποκρούει μπουνιά με κουτουλιά. Ό,τι καλύτερο, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Προσωπικά μου άρεσε τόσο που δεν μπορούσα να περιμένω τη δεύτερη σεζόν και είδα ξανά την πρώτη δεύτερη φορά. Δεν το έχω κάνει ποτέ αυτό με άλλη σειρά. Αφήστε μας σχόλια να μας προτείνετε κι εσείς αν παρακολουθείτε κάποιο κρυφό διαμαντάκι ή να μας πείτε γνώμη μόλις δοκιμάσετε κάποια από τις παραπάνω σειρές. Αυτό ήταν το Geek Detective. Αν θέλετε να στηρίξετε, like, subscribe, καμπανάκι. Όλα τα links για social και τα λοιπά στο link της περιγραφής. Τα λέμε ξανά την επόμενη Τετάρτη στις 5. Ίδια Geek ώρα, ίδιο Geek κανάλι.